Σήμερα έχω καλεσμένο τον άνθρωπο που δούλεψε στο πιο δημοφιλή μπιτσόμπαρο του κόσμου. Μπορείς να βρεις κρασί με 3.000, 4.000, 15.000. Και έχει σαμπάνια με 120.000 ευρώ. 30 λίτρα σαμπάνια με 120.000 ευρώ. Κύλα με λεμονάδα 400 ευρώ. Πόσο ήταν ο ακριβότερος λογαριασμός που έκανες εσύ σαν σερβιτόρος από ένα τραπέζι? 30 με 35.000. Πόσα tips σου έδωσαν? 20.000. Κάνε καλώς ήρθες στην εκπομπή. Διονύση. Το Γιάννη θα κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για τη Μύκονο. Ο Γιάννης δούλευε στη Μύκονο, όπως είπα και πριν, στο πιο δημοφιλή μπιτσόμπαρο του κόσμου. Και θέλουμε μερικές πληροφορίες, ρε φίλε, για τη Μύκονο. Πες μας λίγο τι γίνεται εκεί πέρα. Πώς βρέθηκες στη Μύκονο? Στη Μύκονο, Διονύση, βρέθηκα επειδή η δουλειά μου, και το έχω πάρει απόφαση πλέον ότι η δουλειά μου θα είναι αυτή. Ήθελα να πάω να αποκτήσω την εμπειρία της Μυκόνου. Πού δούλευες πριν? Πριν δούλευα στο νησί της Κο, σε κάποια πεντάστερα ξενοδοχεία κτλ. Το οποίο ήθελα να ανέβω λίγο πιο πολύ, ήθελα να ανοίξουν λίγο τα μάτια μου πιο πολύ. Και γι' αυτό και βρέθηκα και στη Μύκονο. Γιατί άκουγα με αυτά που άκουγα δηλαδή στη Μύκονο, ήθελα να τα δω κι εγώ ο ίδιος για να δω τι γίνεται. Κάποιος μου είπε ότι δούλευες και στο εξωτερικό. Έχω κάνει 8 χρόνια στη Σκωτία, στον Εδιμβούργο. Έγινες τσιγκούνες δηλαδή? Οι Σκοτσέζοι δεν φημίζονται για τη τσιγκουνιά τους? Όχι, καθόλου. Φοράς φούστα? Tilt, πώς τη λένε? Έχω δοκιμάσει. Σε ποιο μαγάζι δουλεύεις στη Μύκονο? 8 χρόνια πριν είχα ξεκινήσει στο Hippie Fish. Μετά την ίδια σεζόν τα παράτησα από το Hippie Fish και πήγα στον Άμμος. Αυτή τη σεζόν δηλαδή δούλευες στον Άμμος? Φέτος, μετά από 8 χρόνια, ξαναπήγα και δούλευα στον Άμμος, ναι. Έμενες σε κοντέινερ? Όχι, καμία σχέση. Και αυτά που λένε τώρα ότι μένουν σε κοντέινερ δεν τα πιστεύω, Διονύση, γιατί δεν έχω δει τίποτα τέτοιο. Εμείς μέναμε σε ξενοδοχείο. Πόσοι μένατε σε ένα δωμάτιο? Το maximum που θα έμενε σε ένα δωμάτιο κάποιος ήταν 4 άτομα. Άντρες όλοι ή ανάμεικτα τα συναισθήματα? Άντρες όλοι. Παραλίες ελεύθερες έχει για μπάνιο για μας τους κοινοθυμητούς? Βέβαια έχει. Υπάρχουν πολλές παραλίες οι οποίες πας, δεν πληρώνεις τίποτα, πας με την πετσετούλα σου και γουστάρεις και είσαι όμορφα. Στις οργανωμένες παραλίες πόσο κοστίζει μια ξαπλώστρα? Χαμηλότερη τιμή πιστεύω είναι από τα 50 με 60 ευρώ η ξαπλώστρα. Δηλαδή μιλάμε για μια ομπρέλα που έχει 2 ξαπλώστρες, θα πάει γύρω στα 100 με 120 ευρώ. Η αγορά εννοείς? Οι ενοικίες. Ανοικίαση. Πες μου μερικές τιμές για τα πιάτα του Νάμος. Μια χωριάτικη σαλάτα πόσο έχει? Πάει γύρω στα 28 με 30 ευρώ. 28-30 ευρώ μια σαλάτα. Ναι. Μια πατάτες τηγανιτές. Γύρω στα 15 με 20. Ένα φιλέτο κοτόπουλο. Τι είπες, πόσο? 15-20 πατάτες τηγανιτές. Ναι. Ποια ήταν η επόμενη ερώτηση που σου έκανα ήδη? Το χάσα. Ένα φιλέτο κοτόπουλο. Ένα φιλέτο κοτόπουλο πάει στα 22-28 ευρώ. Πόσο έχει το πιο ακριβό πιάτο? Να φανταστώ ότι είναι κάποιο ψάρι. Το κιλό δηλαδή. Ναι, το Νάμος φημίζεται πάρα πολύ για τα φρέσκα ψάρια που έχει. Ναι, θα έλεγα ότι ένα από τα πιο ακριβά πιάτα είναι τα ψάρια. Πόσο δηλαδή? Τιμή? Νούμερο? Η τιμή πάει 160 ευρώ το κιλό. Και αν το ψάρι είναι ελευθέρας βοσκής. Αλανιάρικο. Αλανιάρικο πάει. Σαλιαρίζει δηλαδή δεξιά-αριστερά. Ακριβώς. Πόσο πάει? Πάει στα 210 το κιλό. 210 το κιλό. Είδες άμα σαλιαρίζει δεξιά-αριστερά, πληρώνεις παραπάνω. Έτσι. Μαλακίες πληρώνονται. Ένα κρασί, πες μου τιμές για τα κρασιά. Θα βρεις. Το πιο φθηνό πόσο έχει? Ένα μπουκάλι κρασί, να το παίξω μάγκας, να ανοίξω ένα κρασί δηλαδή μαζί με το δείπνο να κεράσω την κόμενα, πώς θα το πληρώσω το κρασί? Θα βρεις κρασιά από όλο τον κόσμο. Πιο φθηνότερο, ας πούμε, είναι ελληνικής παραγωγής και έχει στα 60 ευρώ. 60 ευρώ. Το πιο ακριβό? Μπορείς να βρεις κρασί με 3.000, 4.000, 15.000. Πουλήσω το χωράφι δηλαδή για να εντυπωσιάσω την κόμενα. Ακριβώς. Και μιλάμε τώρα και για τιμές που φτάνουν και στα 120.000 ευρώ. Σαμπάνιες. Η σαμπάνια, ας πούμε. Έχει σαμπάνια με 120.000 ευρώ. 30 λίτρα σαμπάνια με 120.000 ευρώ. 30 λίτρα. Ναι. Να γεμίσει την πανιέρα, δηλαδή να κάνεις μπάνιο. Κατά κάποιο τρόπο, ναι. Πολύ ωραία. Ένα φρέντο εσπρέσο πόσο έχει? Γύρω στα 10 ευρώ. Ένα κοκτέιλ έχει γύρω στα 30. 30 ευρώ το κοκτέιλ. Ναι. Και υπάρχουν και τα premium, έτσι. Υπάρχουν και τα premium, τα οποία, ας πούμε, μιλάμε τώρα για κάποιες τεκίλες, ας πούμε, όπως είναι η Azul, που θα πάρεις ένα ποτό τώρα το οποίο έχει 400 ευρώ το ποτό. 300 ευρώ ένα ποτό. Τεκίλα με λεμονάδα 400 ευρώ. Πόσο ήταν ο ακριβότερος λογαριασμός που έκανες εσύ σαν σερβιτόρος από ένα τραπέζι? 30 με 35 χιλιάρικα. Πόσα tips σου έδωσαν? 20.000. 30-35 έκανε λογαριασμό και άλλα 20 χιλιάρικα ήταν τα tips. Ακριβώς, Διονύση. Γιατί Το αγοράσαμε το χωράφι στο χωριό. Ο κύριος ήταν ευχαριστημένος, είχε τα παιδάκια του, είχε την οικογένειά του, είχε τους συγγενείς του, ήταν όλοι ευχαριστημένοι, πέρασαν καλά. Και Και εγώ ευχαριστιέμαι πολλές φορές στην ταβέρνα που πάμε στο Λευτέρη, φίλε, αλλά δεν αφήνω τόσα tips. Και όμως, Διονύση μου. Εντάξει, υπάρχουν κάποιοι που μπορούν να τα δώσουν. Ναι. Είναι τα πάρτι τόσο ξέφρενα όσο λένε? Δεν το χωράει ο νους σου. Δεν μπορώ να το φανταστώ. Δεν μπορείς Τι να το κάνουν φανταστείς. δηλαδή? Ό,τι και να σου πω θα είναι λίγο, Διονύση, άμα δεν τον δεις με τα ίδια σου τα μάτια. Δηλαδή, αυτά που βλέπεις στην τηλεόραση είναι το 50% που πραγματικά γίνεται. Αν είσαι εκεί αυτοπροσώπος και δεις τα πάρτι που γίνονται, Διονύση, είναι απίστευτα. Πορνεία υπάρχει? Ατελείωτη. Έρχονται δηλαδή κοπέλες ανεξαρτήτως εθνικότητας και ηλικίας για να κεραστούν από κάποιον από το μαγαζί σου και να βγάλουν και ένα μεροκάματο? Υπάρχουν πολλές παρέες γυναικών ή ακόμα και μόνες τους κοπέλες οι οποίες έρχονται για αυτό το σκοπό, δηλαδή να έρθουν στο μαγαζί, όχι στον Άμμος μόνο, σε όλη τη Μύκονο γίνεται αυτό το πράγμα
που πάνε και μόνο για αυτό το σκοπό. Δηλαδή πάνε 3-4 μέρες διακοπές και βγάζουν πολλά λεφτά. Ένας μεγάλος οίκος ανοχής δηλαδή είναι το νησί. Θα το έθετα και έτσι, ότι η Μύκονος είναι ένας μεγάλος οίκος ανοχής, γιατί υπάρχει πολύ χρήμα, Διονύση. Και όπου υπάρχει χρήμα, υπάρχουν όλα τα υπόλοιπα. Ακριβώς. Ελληνίδες gold diggers έχει. Πολλές. Ναρκωτικά. Πάρα πολλά. Αστυνομία. 0. Τι μεροκάματο έπαιρνες. Ήταν στα 80 ευρώ. Περιοδίες δούλευες. Πολλές. Τις πληρωνόσουνα. Όχι βέβαια. Δηλαδή μπορούσες να δουλέψεις και 26 ώρες την ημέρα, ας πούμε. 28 θα έλεγα ναι. Κοίταξε τώρα αυτό που είχαμε πει και πριν με τον Άδωνη Γεωργιάδη με το καινούργιο νομοσχέδιο. Θα μπορούσε να δουλεύεις όσες ώρες θέλεις το 24ωρο. Δηλαδή μπορεί να είναι και 28 και 30 και 40. Αν δηλαδή τις συμπιέσεις κάπως τις ώρες, αν δουλεύεις παραπάνω, αν στρεβλώσεις δηλαδή το χωροχρονικό συνεχές. Τι είπανε μαλάκα. Τι έκανες στα ρεπό σου. Ξεκουραζόμουν, Διονύση. Πόσο έχει ένα πιτόγυρο στη Μύκονο. Μπορείς να βρεις από 5 ευρώ και φτάνει μέχρι και 10. Αναλόγως στην περιοχή, έτσι. Πόσο κοστίζει μια βραδιά σε ένα ξενοδοχείο. Πες μου το χαμηλότερο που μπορεί κάποιος να πληρώσει. Στη Μύκονο μπορείς να βρεις και hostel. Τιμές κυμαίνονται το λιγότερο από 35 ευρώ τη βραδιά. Υπάρχει το camping που είναι το αμέσως επόμενο από το hostel που πάει στα 35 με 40 ευρώ τη βραδιά. Και μετά πάμε στα ξενοδοχεία τα οποία δεν πέφτουν κάτω από 80 με 100 ευρώ τη βραδιά. Κάμπινγκ όταν λες δηλαδή βάζεις τη σκηνή σου, τη στείνεις εκεί πέρα. Όχι. Υπάρχουν έτοιμες σκηνές με γυψοσανίδα. Παρέχει ένα κρεβάτι, ένα τραπεζάκι μέσα. Θα προκάτε ένα πράγμα. Κοινά μπάνια. Πας μπορείς να κάνεις να πληθείς, να κάνεις μπανάκι. Γυμνισμός. Υπάρχει στη Μύκονος και συγκεκριμένα υπάρχει μια παραλία η οποία είναι η πιο γνωστή παραλία γυμνιστών στη Μύκονο. Η οποία βρίσκεται από Αγράρι και Ελιά ενδιάμεσα. Γίνονται όργια, θα το έλεγα. Γιατί εκεί που είναι η παραλία, ακριβώς δίπλα έχει ένα μεγάλο μέρος έτσι με βράχια. Τα οποία εκεί πέρα στα βράχια, Διονύση, άμα πας και περπατήσεις, γίνονται όργια. Αλλά... Μπορείς να κρυφτείς όμορφα, ωραία, δηλαδή να κάνεις τη δουλειά σου. Ναι, ακριβώς. Έχει νέο κόσμο που κάνει γυμνισμό ή είναι σαν τους παππούδες που έρχονται εδώ πέρα στην Κόκκι κάνουν γυμνισμό. Όχι, άνω των 70 χρονών. Οι ηλικίες που υπάρχουν στη Μύκονο που κάνουν γυμνισμό είναι, Διονύση, νεολαία. Είναι νεολαία και όμορφοι άνθρωποι. Αλλά περισσότερο είναι ομοφυλόφιλοι. Γιατί όπως όλοι το ξέρουμε, η Μύκονος φημίζεται το νησί των ομοφυλόφιλων. Πού είναι τα καλύτερα πάρτι και πότε ξεκινάνε στη Μύκονο. Υπάρχουν και τα μεσημεριανά πάρτι και τα βραδινά πάρτι. Δηλαδή το μεσημεριανό πάρτι θα έλεγα είναι το καλύτερο στον Άμμος. Τι ώρα ξεκινάει. Κάθε μέρα στις 4 η ώρα και τελειώνει στις 8. Και στα υπόλοιπα. Και στα υπόλοιπα μετά πάει είναι ο Σκορπιός, ο οποίος ξεκινάει από τις 7 το απόγευμα μέχρι τις 1 η ώρα το βράδυ. Που φέρνει πάρα πολύ ωραίος DJ, αλλά είναι λίγο ιδιότροπο μαγαζί με ιδιότροπη μουσική. Είναι πιο πολύ deep house, ας πούμε. Και μετά πάει το πασίγνωστο παγκοσμίως, το Κάβο Παραντίσο, το οποίο φέρνει επί 2 μήνες, Ιούλιο και Αύγουστο, κάθε μέρα διαφορετικό γνωστό famous DJ. Τι ώρα ξεκινάει αυτός. DJ ο γνωστός θα ξεκινήσει στις 2 ώρα το πρωί. Τα tips είναι καλά, τα φιλοδορήματα, η μπουρμπουάρα. Όλοι γι' αυτό πάνε, Διονύση, να σου πω την αλήθεια. Στη Μύκονο τα tips είναι εξωφρενικά ποσά. Από τον control με ενημερώνουν ότι θα πρέπει να κάνουμε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Ήθελα πάρα πολύ να το πω αυτό κάποια στιγμή. Το κάναμε. Νομίζω ότι είμαι σε live εκπομπή. Παιδιά, YouTube είναι, δεν έχουμε διαφημιστικά διαλύματα εδώ πέρα. Παιδιά, αγαπάμε Διονύση, Πότε είναι καλύτερη περίοδος να επισκεφτεί ένας Έλληνας στη Μύκονο. Όλοι οι μήνες είναι καλοί στη Μύκονο, αλλά θα έλεγα ότι ένας καλός μήνας, ας πούμε, για να το ευχαριστηθεί και να δει το τι ακριβώς γίνεται στη Μύκονο, θα το πρότεινα να πάει Ιούλιο ή Αύγουστο και αρχές Σεπτεμβρίου. Πώς φτάνει κάποιος στη Μύκονο. Με καράβι ή αεροπλάνο. Πόσο το καράβι και πόσες ώρες κάνει. Το καράβι μπορείς να πας από Πειραιά, το οποίο στοιχίζει είναι η εταιρεία της EasyJet, η οποία στοιχίζει είναι γύρω στα 70 με 80 ευρώ το εισιτήριο. Το αεροπλάνο. Μπορείς να πας από Θεσσαλονίκη απευθείας ή από Αθήνα. Τιμές είναι ανάλογα την περίοδο που θα το κλείσεις, ξεκινάνε από 100 και πάνω. Ή να πάρεις το αεροπλάνο το ιδιωτικό στο ελικοπτεράκι και να πεταχτείς μέχρι τη Μύκονο, έτσι. Διονύση, θα σου βγει δηλαδή οικονομικά πάλι. Διονύση, πίστεψέ με ότι όταν είσαι στην παραλία, ας πούμε, σε μια παραλία της Μυκόνου και κοιτάς πάνω ψηλά στον ουρανό, θα δεις πολλά ελικοπτεράκια τέτοια. Πολλά ελικοπτεράκια. Να φανταστώ δεν είναι drones. Θα νίκιαζες αυτοκίνητο ή μηχανάκι στη Μύκονο αν πήγαινες διακοπές. Για την προσωπική μου προστασία, Διονύση, θα προτιμούσα να νοικιάσω αυτοκίνητο. Γιατί οι δρόμοι της Μυκόνου είναι πάρα πολύ στενοί, πάρα πολύ μικροί. Και σκέψω ότι το νησί υπάρχουν πολλά ναρκωτικά, πολύ αλκοόλ. Όλα αυτά μαζί δηλαδή κάνουν λίγο επικίνδυνη τη ζωή να είσαι πάνω σε μηχανάκι. Θα φανταστώ ότι γίνονται πολλά τροχαία θανατηφόρα, δηλαδή με μοτοσυκλέτες, μηχανάκια, σκούτερ κτλ. Το καλοκαίρι. Κάθε χρόνο, Διονύση, γράφονται πάρα πολλά θανατηφόρα τροχαία που είναι πάνω σε μηχανάκια. Πόσο κοστίζει ένα αυτοκίνητο την ημέρα να νοικιάσεις. Το φτηνότερο αυτοκίνητο που θα πάρεις είναι στα 60 ευρώ. Μάζεψες λεφτά. Μάζεψα, ναι. Τα ξαναπήγαινες. Αλλά κοίταξε, αυτό είναι δίκοπο μαχαίρι που λες για το να μαζέψεις λεφτά. Γιατί η Μύκονος έχει σε παρασύρει. Το να φας τα λεφτά. Το να φας τα λεφτά. Η ερώτηση ήταν καθαρή. Μάζεψες λεφτά. Μάζεψα λεφτά. Αν μπορούσες να φας λεφτά, είμαι σίγουρος ότι σίγουρα θα μπορούσες να φας λεφτά, να τα τιμάνα όλα. Να μην μείνει τίποτα. Ευρώ να μην μείνει στην άκρη. Μητιά, εννοώ ευρώ στην τσέπη. Θα ξαναπήγαινες. Δεν απάντησες την ερώτηση. Την ξανακάνω. Θα ξαναπήγαινα, ναι. Θα ξαναπήγαινα. Σου άρεσε δηλαδή. Είναι βίτσιο.
Είναι η ντοπαμίνη που λέγαμε. Είναι ναρκωτικό. Η Μύκονος είναι ναρκωτικό. Άμα το ζήσεις μία, μετά σου μένει. Θα συνιστούσες κάποιον να πάει για δουλειά εκεί? Αν έχει τις αντοχές να πάει. Είναι αλήθεια ότι έχει πολλούς ομοφυλόφιλους στη Μύκονο? Ναι. Έχεις πάει με γκέι? Όχι. Δεν σου δόθηκε ευκαιρία ή δεν ήθελες απλά να πας? Όχι, το ήθελα, δεν μου δόθηκε ευκαιρία. Όχι, πλάκα κάνω. Σοκαρίστηκα τώρα. Δεν περίμενα αυτή την απάντηση. Δεν έχεις δοκιμάσει δηλαδή? Δεν έχω δοκιμάσει. Ούτε είσαι περίεργος να μάθεις? Όχι, δεν είμαι πλέον περίεργος. Είμαι 38 χρονών και ξέρω τι μου γίνεται εδώ κάτω. Τα αλλάζουν, ξέρεις, μετατοπίζω τονικές πλάκες. Από τα 40 και μετά. Συνήθως εκείνη είναι η κρίσιμη ηλικία. Εγώ είμαι 39. Να φοβάμαι τότε. Πόσα λεφτά πάνω κάτω το μεροκάματο στη Μύκονο? Ξεκινάνε από 50 ευρώ την ημέρα που θα τα πάρει, ας πούμε, ένας runner, ένας βοηθός σερβιτόρου και μπορείς να φτάσεις, δηλαδή ανάλογα και τη θέση που έχεις, 150 και 200 ευρώ την ημέρα. Αν πω πως θα έρθω διακοπές με την κοπέλα μου για 4 διανυκτερεύσεις, πόσο θα μου βγει η όλη φάση της Μυκόνου? Για 4 μέρες, 2 άτομα, Διονύση, θέλεις τουλάχιστον 350 με 400 ευρώ. Με αυτά τα λεφτά θα μένεις ή σε hostel ή στο κάμπινγκ και θα τρως κάθε μέρα πιτόγυρο. Φέτος είπαν τα πράγματα πως ήταν πεσμένα στο νησί, είναι αλήθεια? Δεν ήταν πεσμένα από θέμα κόσμου. Η πτώση που είχε, Διονύση, ήταν η θέμα του τζίρου. Δεν υπήρχε πολύ καλός κόσμος στη Μύκονο όπως υπήρχε τις προηγούμενες χρονιές. Οπότε κόσμος υπήρχε, αλλά δεν ξόδευε. Ακριβώς αυτό. Ποια μεγάλα ονόματα έχει σερβίρει? Δεν μπορώ να το πω αυτό. Δεν πειράζει. Υπάρχει για κάποιους λόγους. Εντάξει, υπάρχει σίγουρα περιορισμοί, έτσι, σε αυτά που λέμε. Ακριβώς, ναι. Πόσο ήταν το μεγαλύτερο φιλοδόρημα που έβγαλες και από ποιον? Νομίζω το ανέφερες στην προηγούμενη ερώτηση. Ναι. Ότι έκανε 30-35 ευρώ ένα τραπέζι και σου άφησαν 20 χιλιάρικα. 20 χιλιάρικα, ακριβώς. Αυτό το μεγαλύτερο για σένα? Σε μένα. Έχουν αφήσει και 200.000 ευρώ tips. 200.000 ευρώ tips. Ποιος τα άφησε τόσα λεφτά? Δεν μπορώ να πω το όνομα, αλλά. Τι ήτανε σε ήχης, ήτανε Μύρης, ήτανε η Κουτσή Μαρία, ποιος ήτανε? Τι ιδιότητα είχε αυτός ο άνθρωπος? Συνήθως αυτοί που αφήνουν αυτά τα ποσά είναι Άραβες. Τρυπήσαν τη γη και βγάλανε το πετρέλαιο. Ακριβώς. Τι ήταν το πιο περίεργο πράγμα που είδες και είπες τώρα ρε φίλε, τα έχω δει όλα στη ζωή μου? Ο αριθμός των μπουκαλιών από σαμπάνιες που έχουν γίνει sour. Sour όταν λες, τι μπάνιο κανονικό? Να γεμίζει ένα ολόκληρο δωμάτιο με μπουκάλια σαμπάνιες, οι οποίες αυτές τις σαμπάνιες έχουν γίνει sour στο πάρτι, ας πούμε, του μαγαζιού. Τόσο πολύ? Ναι. Τζαμπατζίδες είχε, σου έτυχε δηλαδή κάποιος να σου ρίξει πιστόλι και να σηκωθεί να φύγει? Υπάρχουν παντού. Στο συγκεκριμένο μαγαζί συνήθως το αποφεύγουν γιατί φοβούνται, γιατί υπάρχει πολύ security τριγύρω. Αλλά και όμως παρόλα αυτά υπάρχουν και αυτοί. Σου έχει τύχει δηλαδή εσένα να σηκωθεί να φύγει? Έχει τύχει να σηκωθεί να φύγει, να ψάχνουμε το τραπέζι, να μην ξέρουμε πού είναι το τραπέζι και στο τέλος να πληρώνουμε το λογαριασμό του τραπεζιού από τα μπουρμπουάρ. Πόσα άτομα δουλεύουν στον Άμμος? Γύρω στα από 400 μέχρι 500 άτομα θα έλεγα. Τι εθνικότητας? 80% είναι Αλβανοί, Διονύση. Ποιοι κάνουν κουμάντο στο νησί? Ένας είναι αυτός. Αν δουλέψει κάποιος καλά μία σεζόν, με πόσα λεφτά μπορεί να φύγει το χειμώνα τσέπη? Άμα ξεκινήσει από την αρχή και φτάσει μέχρι και το τέλος, τα 35 με 40 χιλιάρικα θα τα έχει στην τσέπη του. Δηλαδή θεωρείς δύσκολο να τελειώσει κάποιος τη σεζόν στη Μύκονο? Ναι. Θα μπορούσε να κάνεις και κονσομασιό, να κάνεις το ζυγκολό? Για τις γυναίκες πιστεύω είναι πιο εύκολο, αλλά ένας άντρας θα μπορούσε να κάνει τη δουλειά αυτή? Πολλοί άντρες θα μπορούσαν να θα το κάνουν. Θα έβγαζε λεφτά? Πόσο δηλαδή θα μπορούσε να πάρει για μία βραδιά μία γυναίκα άνω των 50 ετών? Πολλά λεφτά, Διονύση. Ανάλογα δηλαδή, ανάλογα τι μπορεί να ζητήσει. Μιλάμε για το πιο πλούσιο κόσμο του κόσμου πάει στη Μύκονο. Κάτι που θα ήθελες να πεις στον κόσμο που θέλει να πάει να δουλέψει στη Μύκονο? Παιδιά, πηγαίνετε, δοκιμάστε. Είναι καλή εμπειρία ζωής. Αλλά προσοχή. Προσοχή τι? Υπάρχουν πολλά ναρκωτικά και πολλά πάρτι και πολύ αλκοόλ. Μέτρων άριστον δηλαδή. Ακριβώς. Αυτό μας λες είναι δηλαδή να πάμε να δουλέψουμε στη Μύκονο, να χτίσουμε ένα βιογραφικό, να μάθουμε πράγματα, γιατί σίγουρα το σέρβις είναι από άλλο πλανήτη στη Μύκονο. Τα πράγματα δηλαδή που θα μάθεις εκεί θα σε βοηθήσουν στην επαγγελματική σου εξέλιξη στο μέλλον, έτσι. Ακριβώς. Αν το έχεις πάρει απόφαση και πεις ότι η δουλειά σου θα είναι αυτή, ότι θα δουλεύεις στο hospitality, θα σας πρότεινα, παιδιά, να πάτε στη Μύκονο, να αποκτήσετε αυτή την εμπειρία, να δείτε αυτή την εμπειρία, γιατί θα σας βοηθήσει πάρα πολύ στην εξέλιξή σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για τη συνέντευξη. Καλό ταξίδι αύριο. Χαιρετισμούς στη Σκωτία, στη Βασίλισσα της Αγγλίας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Διονύση μου. Τα λέμε στο επόμενο.